Καλώς ήρθατε σε ένα νέο ταξίδι εξερεύνησης της κοσμικής δύναμης, σε ένα νέο ταξίδι ευημερίας. Η ευημερία δεν είναι απλώς πλούτος ή επιτυχία. Είναι μια ολιστική κατάσταση ισορροπίας ανάμεσα στο σώμα, το μυαλό, τα συναισθήματα και τις σχέσεις μας. Μπορούμε να τη δούμε σε 4 βασικούς πυλώνες. 1. Εσωτερική ευημερία, ηρεμία και αυτογνωσία. Η πραγματική ευημερία ξεκινά από μέσα μας. Για να τη βιώσει κάποιος, καλλιεργεί την αυτογνωσία. Μαθαίνει ποιος είναι, τι τον κινητοποιεί, τι τον αγχώνει, παρατηρεί την πορεία του, πώς ξεκίνησε, από πού και τι μέσα διέθετε εκείνη την εποχή, εξασκεί την ευγνωμοσύνη, αναγνωρίζει ότι ήδη έχει. Η ευγνωμοσύνη είναι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που μας φέρνουν ευημερία. Όταν κάποιος είναι ευγνώμων, βάζει την υπογραφή του στο σύμπαν ότι αναγνωρίζει την έννοια της ευημερίας και ότι είναι έτοιμος να λάβει περισσότερα. Αναπτύσσει ανθεκτικότητα, δεν προσπαθεί να αποφύγει τις δυσκολίες, αλλά να μαθαίνει από αυτές. Δεν βλέπει την οποία δυσκολία σαν πρόβλημα που απαιτεί λύση, αλλά σαν πρόκληση να βελτιωθεί, να παλέψει για αυτό που επιθυμεί. Φροντίζει την ψυχική του υγεία, είτε με διαλογισμό, προσευχή, ψυχοθεραπεία ή στιγμές σιωπής. Η συνεχής επαφή με τον έσωτερο εαυτό του είναι η πηγή δύναμη και ενέργειας για τον δρόμο προς την ευημερία. Θέες σωματική ευημερία, ενέργεια και υγεία. Χωρίς ενέργεια, όλα τα άλλα καταραίουν. Ισορροπημένη διατροφή, όχι τέλεια αλλά συνειδητή. Φροντίζει να τρώει όσο το δυνατόν λιγότερο κατεργασμένες τροφές, ώστε να μην βαραίνει ο οργανισμός στην προσπάθεια του να τις χωνέψει. Σωματική δραστηριότητα, καθημερινή κίνηση, περπάτημα, άσκηση ή χορός. Είναι γνωστό ότι η σωματική δραστηριότητα αυξάνει την δόνησή μας. Όσο υψηλότερη δόνηση έχουμε, τόσο πιο κοντά στην ευημερία ερχόμαστε. Ύπνος και ξεκούραση. Ο ύπνος είναι η φόρτιση του συστήματός μας. Με τον ύπνο χαλαρώνουμε τον εγκέφαλο μας, καθαρίζουμε τη σκέψη μας και επαναπροσδιορίζουμε τους στόχους μας. Επαφή με τη φύση λειτουργεί σαν επανεκκίνηση για τον οργανισμό. Είναι και αυτό μια μορφή φόρτισης που μας ανεβάζει την δόνηση. Εκτός από αυτό, μας καθαρίζει ενεργειακά και μας φέρνει πιο κοντά στο σύμπαν, δηλαδή στο σύνολο που ανήκουμε, σε συναισθηματική και κοινωνική ευημερία. Η ποιότητα των σχέσεων μας καθορίζει την ποιότητα της ζωής μας. Όσο πιο υγιείς σχέσεις έχουμε με τους γύρω μας, τόσο μεγαλύτερη η δόνηση μας. Οι τοξικές και άνισες καταστάσεις στην ζωή ενός ανθρώπου δημιουργούν εμπόδια στο δρόμο του προς την πνευματική ανάπτυξη και ευημερία. Καλλιεργούμε υγιείς σχέσεις με αμοιβαίο σεβασμό και ειλικρίνεια. Μαθαίνουμε να συγχωρούμε, ώστε να μην μας κρατούν πίσω τα βάρη όπως ο θυμός, ο εγωισμός που είναι συναισθηματικά βάρη και κατατρώνε την ψυχική μας ενέργεια. Προσφέρουμε. Η αληθινή ευημερία μεγαλώνει όταν τη μοιράζεσαι. Μόνο όταν κάποιος αισθάνεται ευημερία, μπορεί να προσφέρει κάτι που από μόνο τραβάει περισσότερη ευημερία. Είναι ένας κύκλος που δεν σταματά. Όλα τα παραπάνω μας δίνουν την αίσθηση της ευημερίας σε πιο γενικευμένη έννοια. Δεν αναφέρονται αποκλειστικά στην οικονομική ευημερία. Για αυτήν θα μιλήσουμε παρακάτω. Δεν χρειάζεται να είσαι πλούσιος για να ζεις με ευημερία. Χρειάζεται σοφία στη χρήση των πόρων που διαθέτεις, ώστε να μπορείς να τους εκμεταλλευτείς στο έπακρο όταν χρειαστεί. Παρακάτω ακολουθεί ένας κατάλογος με τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσεις για να βρεθείς ακόμα πιο κοντά στην ευημερία. Οικονομική επίγνωση. Γνωρίζεις τι έρχεται και τι φεύγει. Παρατηρείς τι εισπράττεις και από πού και πώς ξοδεύονται αυτά τα χρήματα. Με αυτόν τον απλό τρόπο της παρατήρησης μπορείς να αποφύγεις άσκοπες σπατάλες, να μην ξανακάνεις τα ίδια λάθη στα έξοδά σου, αλλά και να βελτιώσεις τα έσοδα και τους πόρους σου. Επένδυση σε γνώσεις και δεξιότητες, όχι μόνο σε χρήματα. Τα χρήματα μπορεί να χαθούν αν πάει στραβά μια επένδυση, αν όμως επενδύσεις σε μια δεξιότητα, μια τέχνη ή σε έναν τρόπο ώστε να μπορέσεις να εκμεταλλευτείς ένα ταλέντο, έχεις περισσότερες πιθανότητες όχι απλά να πάρεις πίσω τα χρήματά σου, αλλά να βγάλεις πολλά περισσότερα και να δημιουργήσεις νέους πόρους. Εργασία με νόημα, όχι απαραίτητα η δουλειά των ονείρων σου, αλλά κάτι που σε κάνει να νιώθεις ότι συνεισφέρεις στο σύνολο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί η αίσθηση ότι προσφέρεις σου δημιουργεί νέους ορίζοντες. Δεν σε αφήνει να βαλτώσεις και να μείνεις στατικός, αλλά σου φέρνει νέα ερεθίσματα για προσωπική και επαγγελματική βελτίωση. Απλότητα, η ευημερία δεν βρίσκεται στη συσσόρευση,
αλλά στην αίσθηση επάρκειας. Ποτέ δεν επιβραβεύεται η τσιγκουνιά. Όταν κάποιος είναι τσιγκούνης, δεν αισθάνεται ευημερία, αλλά μια συνεχή έλλειψη, κάτι που τον κάνει μόνιμα δυστυχισμένο. Ο οποίος στοκάρει τον πλούτο του και δεν αισθάνεται ότι έχει αρκετό, μπαίνει σε ένα φαύλο κύκλο κυνηγώντας τον. Χάνει άσκοπα τη ζωή του και ο πλούτος που έχει μαζέψει μέχρι τώρα χάνει το νόημα του. 5. Πνευματική διάσταση. Για πολλούς η βαθύτερη ευημερία έρχεται όταν αισθάνονται συνδεδεμένοι με κάτι μεγαλύτερο. Είτε αυτό λέγεται Θεός, φύση, ανθρωπότητα ή σκοπός ζωής. Ο άνθρωπος είναι μέρος μιας θεϊκής οντότητας και μόνο όταν βρεθεί σε τέλεια συμβατότητα μαζί της, αισθάνεται ολοκληρωμένος και αποδοτικός. Ευημερία δεν είναι μόνο να εισπράττεις, αλλά να βρίσκεσαι σε τέλεια αρμονία με την αένα ειδωσοληψία του σύμπαντος. Πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε κάποιους συμπαντικούς νόμους για να αποκτήσουμε ευημερία. 1. Νόμος της πρόθεσης. Ό,τι κάνεις, κάντο με ξεκάθαρη πρόθεση. Γράψε τι θέλεις πραγματικά. Μην κάνεις ενέργειες από συνήθεια, αλλά από συνειδητή επιλογή. Η πρόθεση κατευθύνει την ενέργεια. Αυτό που δεν το ορίζεις εσύ, το ορίζει η ζωή για σένα. 2. Νόμος της ευθυγράμμισης. Για να έχεις ευημερία, οι σκέψεις, τα λόγια και οι πράξεις σου πρέπει να λένε την ίδια ιστορία. Αν θέλεις αυθονία αλλά σκέφτεσαι έλλειψη, μπλοκάρεις τη ροή. Αν θέλεις υγεία αλλά πράττεις αυτοκαταστροφή, αντιστέκεσαι στον ίδιο σου τον στόχο. Ρώτα τον εαυτό σου καθημερινά. Οι σημερινές μου πράξεις τι με πλησιάζουν. 3. Νόμος της δόνησης. Έλκεις αυτό που εκπέμπεις. Ευγνωμοσύνη, χαρά και ενθουσιασμός ανοίγουν πόρτες. Φόβος, θυμός και συνεχής αρνητικότητα δημιουργούν εμπόδια. Δεν χρειάζεται να είσαι πάντα θετικός, αλλά χρειάζεται να είσαι ενεργειακά καθαρός και ειλικρινής. 4. Νόμος της ανταπόδοσης. Δώσε αυτό που θέλεις να λάβεις. Θέλεις σεβασμό. Πρόσφερε σεβασμό. Θέλεις υποστήριξη. Υποστήριξε όσους μπορείς. Θέλεις ευημερία. Μοίρασε την αξία σου απλόχερα. Ό,τι δίνεις επιστρέφει. Όχι απαραίτητα από εκεί που το έδωσες, αλλά πάντα επιστρέφει. 5. Νόμος της παρουσίας. Το παρόν είναι το μόνο σημείο δύναμης. Το άγχος ζει στο μέλλον. Η ενοχή ζει στο παρελθόν. Η δημιουργία ζει στο τώρα. Η ευημερία γεννιέται σε κατάσταση εγρήγορσης και επίγνωσης. 6. Νόμος της δράσης. Η πρόθεση χωρίς δράση είναι ευχή. Μικρά σταθερά βήματα, τεράστια αποτελέσματα. Η ευημερία δεν έρχεται τυχαία. Οι νόμοι λειτουργούν μόνο όταν τους ενεργοποιείς με πράξεις. 7. Νόμος της ροής. Μην αντιστέκεσαι σε αυτό που ήδη αλλάζει. Όταν η ζωή σπρώχνει προς μια νέα κατεύθυνση, άκουσέ την. Η ευημερία έρχεται όταν σταματάς να κρατιέσαι από το παλιό. Η ροή σε οδηγεί εκεί που πρέπει να είσαι. 8. Νόμος της σαφήνειας. Ξεκαθάρισε τι θέλεις και γιατί το θέλεις. Ο θολός στόχος, θολό αποτέλεσμα. Ο ξεκάθαρος στόχος μαγνητίζει ευκαιρίες και ιδέες. 9. Νόμος της ενέργειας. Η ενέργεια σου είναι το πολυτιμότερο κεφάλαιο. Φρόντισε το σώμα σου, το μυαλό σου, τον χώρο σου, τις σχέσεις σου. Όταν η ενέργειά σου ανεβαίνει, η ευημερία γίνεται φυσική συνέπεια. Πάμε τώρα να δούμε στην πράξη πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε τους παραπάνω νόμους στην καθημερινότητά μας. Βράδινη ρουτίνα αποφόρτισης ανεηθυγράμμισης. Διάρκεια 10-20 λεπτά. 1. Εκφόρτιση της ημέρας. 2 λεπτά. Κλείσε τα μάτια και πες μέσα σου. Απελευθερώνω ό,τι δεν μου ανήκει και ό,τι δεν με υπηρετεί. Νιώσε ότι πέφτει από πάνω σου βάρος. 2. Ανασκόπηση χωρίς κριτική. 3 λεπτά. Ρώτα, τι έκανα σήμερα που ήταν ευθυγραμμισμένο με τους στόχους μου, τι μπορούσα να κάνω καλύτερα. Με αγάπη προς τον εαυτό μου. Μόνο παρατήρηση, χωρίς αυτοκατηγορία. 3. Ευγνωμοσύνη. 3 σημείων. 2 λεπτά. Γράψε ή πες. Ένα πράγμα για το οποίο είμαι ευγνώμων σήμερα, ένα άνθρωπο, ένα μικρή στιγμή. Αυτό ανεβάζει την δόνηση πριν τον ύπνο. 4. Οραματισμός 30 δευτερολέπτων. Δες για λίγο τον εαυτό σου να ζει την ιδανική του ζωή. Χωρίς υπερβολές, απλά καθαρή εικόνα. 5. Τελετουργία κλεισίματος 1 λεπτό. Πες, κοιμάμαι με καθαρή ενέργεια. Αύριο με βρίσκει πιο δυνατός ή. 3. Ολοκληρώμενο ημερησίο πρόγραμμα, πρωί μέρα βράδυ. Βασισμένο 100% στους συμπαντικούς νόμους που σου έδωσα. Πρωί 10-15 λεπτά, νόμος πρόθεσης ανδόνησης. 1. 1 λεπτό αναπνοή ενεργοποίησης. Εισπνοή 4, κράτημα 2, εκπνοή 6. 2. Διατύπωση πρόθεσης ημέρας. Πες, σήμερα η ενέργειά μου συντονίζεται με την ευημερία. 3. Μικρή δήλωση ευθυγράμμισης. Σκέφτομαι.
Τι μου δίνει δύναμη? Λέω τι επιλέγω για σήμερα. Πράττω ένα μικρό βήμα. 4-30 σωματική ενεργοποίηση. Τεντώματα 20 βαθιές αναπνοές. Κατά τη διαρκεία της ημέρας. Νόμος της ροής εν της δράσης. Ένα μικρά βήματα. Κάθε μέρα κάνε ένα συγκεκριμένο βήμα προς τον στόχο σου, ακόμη κι αν είναι μικρό. 2. Ενέργεια versus αντίσταση. Όταν νιώσεις μπλοκαρισμένος, σταμάτα για 10 και ρώτα. Αυτό που κάνω με φέρνει πιο κοντά ή πιο μακριά. 3. Αρινετάντ νόμος της ανταπόδοσης. Κάνε μια πράξη αξίας κάθε μέρα. Βοήθεια, συμβουλή, καλή κουβέντα, προσφορά. Η ευημερία χρειάζεται κυκλοφορία. Βράδυ, νόμος της παρουσίας εγκαθαρισμού. Αυτά που αναφέρονται παραπάνω, συμπαντικό μανιφέστο ευημερίας. Επιλέγω να ευθυγραμμιστώ με τη ροή της ζωής. Οι σκέψεις μου, τα λόγια μου και οι πράξεις μου συνεργάζονται και υπηρετούν τον ανώτερο εαυτό μου. Αφήνω πίσω μου ό,τι με βαραίνει και κρατώ μόνο ό,τι με ενδυναμώνει. Ζω με πρόθεση, όχι με συνήθεια. Κάθε μέρα κάνω ένα βήμα προς τα όνειρά μου. Δίνω ό,τι θέλω να λάβω. Είμαι ανοιχτός στη ροή της αυθονίας και την υποδέχομαι χωρίς φόβο. Η ενέργειά μου είναι καθαρή, δημιουργική και ελεύθερη. Εμπιστεύομαι τον εαυτό μου. Εμπιστεύομαι τη διαδικασία. Εμπιστεύομαι τη ζωή. Επιτρέπω στο σύμπαν να συνεργαστεί μαζί μου για το ανώτερο καλό. Η ευημερία είναι η φυσική μου κατάσταση. Αν αυτό σου φαίνεται δύσκολο, τότε μπορείς να κάνεις τα εξής βήματα κάθε πρωί. 1. Επανενεργοποίηση του σώματος, 1 λεπτό. Κάνε 6 βαθιές αναπνοές. Εισπνοή από μύτη 4. Κράτημα 2. Εκπνοή από στόμα 6. Νιώσε ότι ανοίγει το σώμα. 2. Καθαρή πρόθεση ημέρας, 1 λεπτό. Νόμος της πρόθεσης. Πες ξεκάθαρα, σήμερα επιλέγω να λειτουργώ σε ευθυγράμμιση, καθαρή ενέργεια και ευημερία. Ή, σήμερα επιτρέπω στα πράγματα να λειτουργήσουν υπέρ μου. 3. Μικρή ευγνωμοσύνη, 1 λεπτό. Νόμος της δόνησης. Πες 3 πράγματα που σε κάνουν να νιώθεις τυχερός. Δεν χρειάζονται μεγάλα. Ακόμη και έχω ένα σώμα που λειτουργεί, έχω μια ευκαιρία για νέα αρχή, έχω ανθρώπους που με αγαπούν, αυτό ανεβάζει τη δόνηση της ημέρας από το 0 στο πλάς εκουακό. 4. Ευθυγράμμιση στόχου. 2 λεπτά. Νόμος ευθυγράμμισης. Ρώτα τον εαυτό σου. Τι θέλω σήμερα να δημιουργήσω? Ποιο είναι το ένα και μόνο βήμα που με φέρνει πιο κοντά στο στόχο μου? Γράψε το ένα μικρό βήμα. Αυτό μετατρέπει την πρόθεση σε πράξη. 5. Δηλώσεις ενδυνάμωσης. 1 λεπτό. Επίλεξε 2-3. Η ενέργειά μου είναι καθαρή και δυνατή. Σήμερα είμαι σε ευθυγράμμιση με την αυθονία. Εγώ δημιουργώ την πραγματικότητά μου. Ελκύω ευκαιρίες που με υπηρετούν. Οι δηλώσεις κουρδίζουν τη δόνηση. 6. Οραματισμός 30-45 δευτερολέπτων. Δες τον εαυτό σου ήρεμο, δυνατό, καθαρό, συγκεντρωμένο στην ιδανική του μέρα. Δεν χρειάζεται υπερβολική φαντασία. Απλώς μια εικόνα ευθυγράμμισης. 7. Μικρή δράση ενέργειας 2-3 λεπτά. Νόμος της δράσης. Διάλεξε ένα από τα παρακάτω. 10 διατάσεις, 20 δευτερόλεπτα έντονης αναπνοής, 20 squats, 10 cat cow. 1 λεπτό περπάτημα στον χώρο. Η σωματική ενέργεια ανοίγει τον δρόμο για την πνευματική. 8. Φράση ενεργοποίησης ροής 10 δευτερόλεπτα. Κλείσε τη ρουτίνα με τη φράση «Είμαι έτοιμος» ή «Ανοίγω τον δρόμο στην ευημερία». Ο δρόμος για την ευημερία είναι ταυτόχρονα εύκολος και σύνθετος. Θέλει αρκετή προσωπική προσπάθεια και συγκέντρωση στον στόχο. Όταν όμως τον κατακτήσουμε, μας ανταμείβει απλόχερα. Μόνο μέσα από την πνευματική αφύπνιση και την αυτοβελτίωση μπορούμε να τον κερδίσουμε. Σε επόμενα βίντεο θα δούμε αρκετούς τρόπους για να φτάσουμε στην πραγματική ευημερία. Αν σας αρέσει το περιεχόμενο, πατήστε ένα like και κάντε εγγραφή για να μην χάσετε το ενδιαφέρον περιεχόμενο που θα ακολουθήσει